I'm feeling electric tonight, cruising down the coast, going down 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Feel it in the air, rise, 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 rise. Listen like you stare, and you come, feel it everywhere. Nothing scared. Baby, you're the best. Got summertime, summertime sadness. Got summertime, summertime sadness. Got summertime, summertime sadness. Club Pulse και κοντά μου η υπεύθυνη χώρου Αθηνά. Γεια σου, Αντωνία. Και ο Λευτέρης, ο DJ. Γεια σας, καλησπέρα και από το Club Pulse. Ένας νέος ανανεωμένος χώρος εδώ στα Λαδάδικα. Από ό,τι βλέπω γίνεται πανικός. Για πείτε μας ρε παιδιά, τι συμβαίνει? Έχουμε συνδυάσει με πολύ καλή μουσική και πάρα πολλά καλά ρομποτικά, εννοείται, και φώτα από το εξωτερικό. Έχει γίνει ένα ζευγάρι, επομένως πολύ καλή μουσική, εννοείται πολύ καθαρά ποτά. Το μόνο που μένει είναι να σας περιμένουμε στο ιδιαίτερο χώρο το δικό μας, δηλαδή το Pulse, που είναι ακριβώς, εννοείται, Περιστερίου 4 στα Λαδάδικα. Φανταστικά κοκτέιλ. Δοκιμάσαμε πριν. Εννοείται, έχουμε πάρα πολλούς άσους στο μανίκι και πάρα πολλά event που θα γίνουν στην πορεία. Αρχινάμε με 2 party event την εβδομάδα και συνεχίζουμε. Τα λόγια είναι περίτα λοιπόν. Club Pulse εδώ στα Λαδάδικα. Σας περιμένουμε. Θα ζωγράφιζα 2 πολύ μικρά αεροπλάνα. Ένα ροζ για σένα και ένα μπλε για μένα, για να διασχίζαμε ελεύθερη τον ουρανό. Και θα φωνάζα για να μ' ακούσεις αγαπώ. Θα αφήναμε καπνούς σε σχηματάκια, ξέρεις, καρδούλες, λεξούλες, βελάκια. Κι άμα έπιανε